κούκλα μου. 2 δισκομπάλες, τόσο γλυκό. Η κούκλα μου έχει το πιο πολυτελές δωμάτιο. Κι εγώ έχω μια ιδέα για το υπνοδωμάτιο. Τώρα θα βρω κάτι. Λοιπόν, δεν έφαγα όλο το παγωτό. Παρεπιπτόντως, το ξυλάκι αυτό παγωτό είναι τέλεια. Τα κολλάω μαζί με κόλλα. Και έχω ράφι. Κοιτάξτε, ράφι για βιβλία. Πολύ ωραία. Έτοιμα. Βάζω όλα τα βιβλία. Τόσο όμορφο. Εδώ κρεβάτι, κομοδίνο και λάμπα. Και εδώ γραφείο για υπολογιστές. Η κούκλα μου θα παίζει τα αγαπημένα της παιχνίδια. Εδώ θα είναι το ντους. Μα πώς να το φτιάξω? Βέβαια, υπάρχει σακούλα σκουπιδιών. Θα την κάνω κουρτίνα ντους. Και εδώ λεκάνει τουαλέτας από χαρτόνι. Έτοιμο. Το δωμάτιο είναι πλήρως έτοιμο. Μου αρέσει. Η Μόλι έκανε το μισό σπίτι πολύ ακριβό και έντονο, ενώ το δικό μου είναι απλό αλλά χαρούμενο. Μου αρέσει πολύ. Γράψε στα σχόλια ποιο σπίτι σου άρεσε πιο πολύ. Και εμείς συνεχίζουμε. Τζες, πού είναι η κούκλα σου? Πού πήγε από το καινούριο της σπιτάκι? Wow! Είναι στο σπίτι της γειτόνισσας. Έκαναν επίδειξη μόδας. Τέλειο! Αναρωτιέμαι αν η Μόλι ξέρει αυτό. Να την! Σίγουρα δεν έχει ιδέα. Εσύ? Ούτε εγώ. Γρήγορα! Πού με πάτε? Λοιπόν? Έτσι καλύτερα. Είσαι τόσο όμορφη. Πολύ πιο όμορφη από πριν. Είναι ιδανικό. Αλλά πρέπει να βελτιώσουμε και σένα. Θα σου αλλάξουμε στυλ. Τώρα φαίνεσαι πολύ καλύτερος. Ωραία, ας διασκεδάσουμε όλοι μαζί. Ωραίο. Πόσο μου αρέσει να παίζω με την Μπάρμπι. Το αεροπλάνο μου κάνει κύκλο προς τα ανατολικά, μετά πετάει γύρω από όλο τον κόσμο. Τι ωραία που περνάω. Λατρεύω το αεροπλάνο μου.